Γιατί κόλλησες?
Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Εμείς πάμε. Γεια σας. Λοιπόν, να πάρουμε ένα σκαφάκι αχλαδάκια. Γεια σας, σας αρέσει. Θες να πάρουμε τέτοια. Όχι, όχι. Παίρνουμε από το περιβόλι μας. Τα κολακάκια και τα αγκουράκια. Όταν αγγίζω το κρέας, γενικά θέλω να φοράω γάντια, αλλά αυτή τη στιγμή μου έχουν τελειώσει. Θα κόψω τα κομμάτια κρέατος λίγο πιο μικρά. Αυτό το μέγεθος νομίζω ότι είναι εντάξει. Θα αφήσω το κρέας με το ξύδι για 5 λεπτά και μετά θα το σουρώσω. Στο μεταξύ θα τρίψω τις ντομάτες. Θέλουμε το λάδι να έχει κάψει πάρα πολύ καλά, ώστε να μην βράσει το κρέας. Και αρχίσει και βάζει καπνός, οπότε είναι έτοιμο. Για περίπου 1,5 με 2 ώρες. Στο μεταξύ θα προσθέσω νεράκι αν το χρειαστεί.
Βασικά σίγουρα δεν χρειάζεται. Το βγάλουμε. Επισκέπτης.
κάνω διπλή δόση τα μπισκότα γιατί έχω πάρα πολλούς χουρμάδες. Μόλις είδα ότι δεν έχω αρκετό φουστικό βούτυρο, οπότε τελικά θα κάνω μόνη δόση. Εδώ πέρα έχω λιώσει λίγη μαύρη σοκολάτα μαζί με γάλα. Αν φάω ένα ζεστό μωρί, τι θα πάθω? Πάρα πολύ ωραία είναι. Θυμίζει κέικ. Τέλειο. Θα ήθελα να έχω λίγο γάλα τώρα. Τέλειο.
Αυτός που ανακόριζω θέλει μόνο 20 λεπτά μαγείρεμα και ήδη έχει μέσα κρεμμύδι, ρύζι, σπανάκι και άλμη. Επειδή είναι του 1 κιλού, θα βάλω μόνο το μισό. Το αφήσω να βράσει για περίπου 20 λεπτά και μέχρι να γίνει το ρύζι. Θα το αφήσω πιο ζουμερό από ό,τι το θέλω, γιατί το ρύζι θα πήξει. Πολύ ωραίο.